Έγκλημα η μείωση των ωρών γυμναστικής την ώρα που ένα παιδί στα 4 είναι παχύσαρκο ή υπέρβαρο, δηλώνει ο Σύνδεσμος Γυμναστών. Οι γυμναστές προειδοποιούν ότι μόλις τεθεί σε ισχύ το νέο αναλυτικό πρόγραμμα θα λάβουν μέτρα που θα κλονίσουν το οικοδόμημα του αθλητισμού. Έγκλημα για το οποίο κάποιοι θα λογοδοτήσουν, χαρακτηρίζει ο Σύνδεσμος Γυμναστών την μείωση των ωρών γυμναστικής στα γυμνάσια, όπως προβλέπει η εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Από τις 3.500 ώρες γυμναστικής αφαιρούνται οι 1.143, το 1 τρίτο περίπου. Μία ώρα στη δεύτερη και τρίτη τάξη γυμνασίου και μισή ώρα πρώτων βοηθειών στη δεύτερη τάξη. Δυστυχώς όμως, σε αυτό το μεγάλο εγχείρημα που εμείς οι καθηγητές φυσικής αγωγής είχαμε επενδύσει μεγάλες προσδοκίες για την υγεία μαθητών και κατ' επέκταση των πολιτών, των μελλοντικών πολιτών, για μια ακόμη φορά νιώθουμε προδομένοι. Από μεγάλο εγχείρημα που είναι η εκπαιδευτική μεταρρύθμιση, είμαστε βέβαιοι ότι γίνεται ένα μεγάλο καταστροφικό λάθος σε βάρος της υγείας των παιδιών μας. Ο Υπουργός Παιδείας και οι αρμόδιοι τονίζουν δεν ευαισθητοποιούνται από το ότι 1 στα 4 παιδιά είναι παχύσαρκο ή υπέρβαρο, ότι ο τρόπος ζωής κάνει έτσι κι αλλιώς τα παιδιά ευαίσθητα σε παθήσεις και οι κίνδυνοι από το κάπνισμα, τα ναρκωτικά και το αλκοόλ παραμονεύουν. Στο Τσίριο στάδιο, την ώρα που διεξάγονταν οι Παγκύπριοι μαθητικοί αγώνες στίβου με τη συμμετοχή εκατοντάδων παιδιών, οι γυμναστές τους προειδοποιούσαν ότι μόλις τεθεί σε ισχύ το νέο αναλυτικό πρόγραμμα, θα λάβουν μέτρα που θα κλονίσουν το οικοδόμημα του αθλητισμού. Θα απέχουμε από κάθε εξωδιδακτική δραστηριότητα, εξωδιδακτική, και όταν λέμε εξωδιδακτικές εννοούμε παρελάσεις, αγώνες, διαιτησίες, συμμετοχές σε γιορτές του σχολείου. Στο πλευρό του συνδέσμου και η ΟΕΛΜΕΚ, με τους γυμναστές να αντιπροτείνουν όχι μείωση, αλλά αύξηση, με 3ωρο μάθημα σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης, αρχίζοντας από τα νηπιαγωγεία.